Γεια σας Γκρέμπερς, τι κάνετε? Hardware Σάββατο με κάτι ιδιαίτερο σήμερα. MSI GTX 1080, το θυμάμαι, Gaming X8G. Από τι έχει ξεκινήσει τώρα για αυτήν την κάρτα? Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είναι η καλύτερη κάρτα γραφικών της αγοράς. Όχι της MSI, η 1080 για το τσιπάκι. Μιλάω για το GP104-400. Πάμε τα τεχνικά. Επεξεργαστής GP104-400. 8GB GDDR5X. Είναι καινούργια μνήμη που έχει βγάλει η Nvidia ως αυτή τη στιγμή απάντηση στο HBM της AMD. Δεν έχει τις ταχύτητες της HBM, παρόλα αυτά είναι ταχύτερη από την GDDR5, η οποία υπήρχε. Η συγκεκριμένη κάρτα έχει, σε αντίθεση με τις reference, τη founder λύση η οποία έχει βγάλει η Nvidia, έχουμε ένα 8πίνο και ένα 6πίνο για τροφοδοσία. Το προτινόμενο τροφοδοτικό είναι πάνω από το 500W και πάνω, που βλέπουμε μια τεράστια μείωση στις ενεργειακές απαιτήσεις της κάρτας αυτής, που είναι κάτι πάρα πολύ καλό, γιατί είχαμε φτάσει να χρειαζόμαστε 700 τροφοδοτικά ή 650 καλής ποιότητας για να έχουμε high-end cards γραφικό στα κουτιά μας. Το base clock της κάρτας είναι στα 1708 MHz και η συγκεκριμένη έχει boost στα 1847. Αλλά κρατήστε το αυτό, γιατί δεν είναι αυτό το boost της. Εμένα μου βγάλε παραπάνω. Θα το συζητήσουμε σε λίγο που θα μιλήσω για το overclock που προσπάθησα να τις κάνω και τις έκανα. Οι διαστάσεις της κάρτας είναι. Δεν τα θυμάμαι απ' έξω εγώ. Πώς δεν τα θυμάμαι? 279 χιλιοστά, 280 σχεδόν, επί 140 και πλάτος πιάνει λίγο λιγότερο ως ακριβώς 2 PCI Express slots. Η κάρτα για εξόδους για οθόνες έχει 3 DisplayPort, ένα HDMI και ένα DVI-D. Οπότε ξεχάστε αναλογική υποστήριξη και σε αυτή την κάρτα, είναι καιρός. Ελπίζω να μην έχετε VGA οθόνη και να έχετε αυτή την κάρτα. Κάτι πάει λάθος. Σύνδεση με τη μητρική φυσικά μέσω PCI Express 3 slot, δεν έχουμε κάποια αλλαγή εκεί πέρα. Σκάω. Είναι καλοκαίρι, έχει ζέστη και τα hardware videos άρχισαν να δυσκολεύουν. Αφού έχω σκάσει και βάλανε μυστήρα με χτυπάει για δεν αντέχω άλλο, θα μιλήσουμε για το σύστημα ψήξης της κάρτας. Νέο σύστημα ψήξης, Twin Frozer 6, δύο νέα ανεμιστηράκια και σε design και σε αρχιτεκτονική εντός εισαγωγικών. Έχουμε διπλά ball bearings, ρουλεμάν για τα ανεμιστηράκια. Και παρατήρησα κάτι, επειδή όταν κάνω το overclock στην αρχή της κάρτας, έτσι ώστε να δω τι μπορώ να πάρω αρχικά τις δυνατότερες καλύτερες ταχύτητες, θα βάζω πάντα 100% RPM και μετά ξεκινάω το overclock, έτσι ώστε τουλάχιστον να μην έχω τον παράγοντα θερμοκρασία. Ήταν η πιο ήσυχη κάρτα που έχω ακούσει ποτέ 100% RPM fans. Δηλαδή, μέχρι το 60 δεν ακούγεται στο δικό μου τουλάχιστον κουτί. Οι λεπίδες έχουμε πάλι διπλή, δύο είδη. Το ένα είναι για pressure, το άλλο είναι για airflow και πηγαίνουν να αλλάξει οι ανεμιστήρες όπως και την άλλη φορά. Απλά αυτή τη φορά τους βλέπουμε λίγο πιο κυρτούς τους ανεμιστήρες. Τα ανεμιστηράκια αυτά πώς τα λέει? Torx 2.0 τα λέει η MSI. Πάμε λίγο στην ψύκτρα της κάρτας. Έχουμε 4 heat pipes τα οποία διαπερνούν το μέρος του επεξεργαστή και έχουμε κάτι ενδιαφέρον, κάτι που εγώ τουλάχιστον δεν το έχω δει ακόμη. Συνήθως οι κυλινδρικοί σωλήνες οι οποίοι πηγαίνουν στη βάση του plate του επεξεργαστή πατιούνται με τέτοιο τρόπο και λιένονται έτσι ώστε να είναι όσο πιο επίπεδη γίνεται για την επαφή με τον επεξεργαστή. Η MSI σε αυτή την περίπτωση, στο τέλος, όταν έχει φτάσει στο κομμάτι της επαφής με τον επεξεργαστή, στην πλάκα η οποία κάνει επαφή με τον επεξεργαστή, το έχουν κάνει τετραγωνισμένο έτσι ώστε ο σωλήνας, το heat pipe, να έχει το μεγαλύτερο δυνατό εμβαδό το οποίο ακουμπάει σε αυτό το heat pipe, το οποίο σύμφωνα με τα νούμερα που είδα με την κάρτα, το οποίο ήταν με το overclock που έκανα με αυτόματη την ρύθμιση των fans στο τέλος, η μεγαλύτερη θερμοκρασία που είδα ήταν 69 με 70 βαθμούς, που είναι πάρα πολύ καλό και από άποψη φασαρίας ήταν σε πολύ ικανοποιητικά επίπεδα, έως η καλύτερη κάρτα που έχω δοκιμάσει ποτέ όσον αφορά τα thermal της σε αυτή την κατηγορία. Okay? Σε αυτή την κατηγορία κιόλας. Επίσης, για τα υπόλοιπα components της κάρτας γραφικών, εκτός του GPU, όπως τις μνήμες και τα VRM, έχουμε έξτρα πλάκες οι οποίες και ακόμη μια φορά, όπως την προηγούμενη γενιά, είναι βιδωμένες πάνω στο PCB της κάρτας και ψύχονται από τη ροή αέρα που φέρνουν τα ανεμιστηράκια τα έξω. Όχι, δεν έχουμε την ψήξη των VRM και της μνήμης από το ίδιο το cooler του GPU. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν μικρές ψύκτρες σε όλη την επιφάνεια του PCB ώστε να πιάνουν και τις μνήμες και το VRM. Πάμε τώρα στα εμφανισιακά. Από αυτή τη γενιά και πέρα είχαν ξεκινήσει δηλαδή στις προηγούμενες γενιές, στις 9, αλλά εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα όλες οι εταιρείες έχουν προσπαθήσει να βάλουν λίγο bling στην εμφάνιση των καρτών γραφικών. Η MSI το έκανε με ενδιαφέρον τρόπο. Λοιπόν, εκτός του backplate του πολύ όμορφου που έχουμε το σήμα του δράκου της MSI το κλασικό. Έχουμε εδώ κάποια βράχια τα οποία το ονομάζει MSI ως Dragon Scales, λέπια του δράκου που έχει λίγο διαφορετική εμφάνιση από τις τρύπες που βλέπουμε συνήθως σε
προηγούμενες κάρτες της MSI. Είναι αρκετά χοντρό το backplate, δεν είχε καθόλου κρέμασμα στο δικό μου κουτί, όπου η 980 Ti μου κάνει λίγο κρέμασμα, δεν ξέρω τι οφείλεται γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά δεν είχε κρεμάσει καθόλου όταν την τοποθέτησα στο κουτί μου. Από την μπροστά πλευρά έχουμε το κάλυμα της ψύκτρας, το οποίο έχει ένα νέο καινούριο χρώμα. Δεν είναι ακριβώς το καινούριο που είχε η προηγούμενη γενιά, είναι λίγο πιο γυαλιστερό και λίγο πιο σκούρο. Όπως και αυτό εδώ το κομμάτι της κάρτας, που θα σας φανεί διαφορετικό χρώμα από αυτό. Παρ' όλα αυτά είναι έτσι, επειδή είναι ημιδιάφανο κόκκινο πλαστικό, το οποίο λάμπει κόκκινο επειδή από πίσω έχει LED. LED επίσης, RGB αυτή τη φορά, έχει το λογότυπο εδώ στο πλάι της MSI. Έχει μια κόκκινη γραμμή γύρω της και ο δράκος και το λογότυπο της MSI γίνουν το ποιο χρώμα θέλεις εσύ από το λογισμικό MSI Gaming που μπορείτε να εγκαταστήσετε στον υπολογιστή σας. Επίσης, να πούμε ότι η MSI, τουλάχιστον τώρα το πρόσεξα, δεν ξέρω αν το είχαν και νωρίτερα, προσφέρουν και mobile εφαρμογή με το οποίο μπορείς remotely να χειριστείς οποιοδήποτε κομμάτι της μητρικής MSI που ίσως να έχεις με αντίστοιχα εφέ, όπως η Carbon η μητρική που έχω, ή τα λαμπάκια, RPM, διακυμάνσεις κλπ. Στην μπροστά πλευρά επίσης βλέπουμε αυτά τα Dragon Scales που είπαμε νωρίτερα, ανάμεσα από τα δύο fans υπάρχει και εδώ αυτή η μικρή λεπτομέρεια. Κατά τα άλλα, το concept του σχεδιασμού μοιάζει με την προηγούμενη γενιά, χωρίς να μπορεί να πει κάποιος ότι είναι κάτι βαρετό και ότι είναι το ίδιο, γιατί έχει αισθητές διαφορές. Κατά τη γνώμη μία από τις πιο όμορφες 1080 που έχουν βγει με custom PCB στην αγορά αυτή τη στιγμή. Και φτάνουμε στο κομμάτι που ενδιαφέρει τους περισσότερους. Επιδόσεις, πώς θα πάει η κάρτα. Θα την αφήσω στην άκρη λίγο, γιατί έχω πάρα πολλές σημειώσεις τις οποίες θέλω να σας διαβάσω. Λοιπόν, σύμφωνα. Θα το πάρω εδώ το spec sheet, μου έδωσαν και spec sheet. Σύμφωνα με το spec sheet, η συγκεκριμένη κάρτα έπρεπε να πηγαίνει. Έχει base clock στα 1808 MHz και έχει boost clock στα 1847 η συγκεκριμένη. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν παρατήρησα εγώ. Και αναλύω κατευθείαν τι εννοώ. Η κάρτα στη δική μου περίπτωση έκανε boost μόνιμα στα 1945 MHz, που είχε ενδιαφέρον. Το παρατήρησα αυτό αφού ξεκίνησα τα overclocks, που έβλεπα ένα clock συγκεκριμένο, όταν έκανα τα benchmarks χωρίς overclock, και λέω είναι το καινούριο GPU Boost 3, επειδή έχω περιθώριο στη θερμοκρασία, μου δίνει έξτρα ταχύτητα. Καλή φάση. Αλλά τελικά δεν το έκανε για λίγο, το έκανε μόνιμα σε όλη τη διάρκεια των δοκιμών μου. Τώρα, διάβασα κάτι αυτή τη βδομάδα, το οποίο δεν το έχω επαληθεύσει, ότι η Gigabyte και η MSI κάνανε κάτι που βγάλανε λίγο πιο ανεβασμένα overclocks κάρτες γραφικών στην αγορά. Δεν ξέρω αν είναι κακό ή καλό. Εμένα με βολεύει. Βασικά, οποιοδήποτε gamer ο οποίος είναι να πάρει αυτή τη στιγμή αυτή την κάρτα και δεν θέλει να παιδευτεί να βγάλει ένα καλό overclock, παίρνει περίπου 100 κάτι MHz έξτρα στην κάρτα γραφικών του, που κάνει καλή διαφορά. Το μέγιστο overclock που έβγαλα με την κάρτα, 2038 MHz. Κάτι που ήταν λίγο απογοητευτικό. Παρ' όλα αυτά, μιλώντας με την MSI, μου είπαν μάλλον δεν σου πέσε το καλύτερο τσιπάκι του κόσμου, ή δεν ξέρω, δεν ξέρω καλά overclocks. Παρατήρησα κάτι. Όταν έδωσα πολύ voltage στην κάρτα, κάτι που δεν χρειάζεται, γιατί κοιτούσα το utilization, βάλανε το 8πίνο και το 6πίνο που βάλανε για να λειτουργήσει η κάρτα. Αφού έδωσα πλήρες ρεύμα για να κάνω το overclock, παρατήρησα ότι χρησιμοποιείται το 65-75% της ενέργειας που παίρνει. Οπότε δεν θα έλεγα ότι είναι αναγκαίο και δεν ξέρω αν άξιζε στην Nvidia το κράξιμο που έφαγε για το 1 οχτάρι. Νομίζω ότι είναι υπεραρκετό. Ίσως να ήταν δική μου περίπτωση να έκανα εγώ κάτι λάθος. Παρατήρησα λιγότερη σταθερότητα στα μέγιστα νούμερα που έπιασα με το ρεύμα τέρμα ή λίγο χαμηλωμένο. Δηλαδή, τα μέγιστα overclocks που έπιασα δεν ξέρω αν ήταν τυχαίο ή όχι. Τα έπιασα με όχι τελικωμένα voltages, που είναι λίγο ιδιαίτερο. Εντάξει, δεν κάνει τόσο thermal throttle η κάρτα, αλλά δεν είχε κανένα λόγο να κάνει thermal throttle γιατί δεν έπιανε τις θερμοκρασίες. Θα χρειαστώ λίγο παραπάνω χρόνο με το GPU Boost 3, ίσως να πάρω και για περισσότερο χρόνο κάποια κάρτα της γενιάς στα χέρια μου, ώστε να δοκιμάσω να δω ποιες είναι οι περιέργειές της, γιατί είναι λίγο διαφορετική εμπειρία από την προηγούμενη γενιά. Λοιπόν, κρατάω το δευτεράκι τόση ώρα να σας πω τα νούμερα. Far Cry Primal, με τα stock clocks αυτής της κάρτας, όχι stock clocks οποιασδήποτε 1080, αυτή στα 1945, είχα ελάχιστα frames 62, μέγιστα 94 και μέσο όρο 81. Είναι το benchmark, το PC benchmark του Far Cry. Με το overclock που κατάφερα να κάνω, η διαφορά ήταν πάρα πολύ μικρή, ήταν 2 frames επάνω, ελάχιστο 64, μέγιστο 96 και μέσο 82. Λίγο πάνω από 1% βελτίωση. Αλλά αυτό δεν είναι επειδή δεν κάνει καλό overclock η κάρτα, αλλά επειδή ήδη η κάρτα είναι 200 κάτι MHz πάνω από τη stock. Δηλαδή 200 με 300 είναι αυτό που βάζεις, είναι το μέσο που θα κάνει σε μια οποιαδήποτε overclockable κάρτα. Metro Last Light PC Benchmark. Όλα maxed out 1080p. Για κάποιο λόγο δεν μου τρέχει σε μεγαλύτερη ανάλυση, ίσως να φταίει το benchmark. Δεν κάθισα να το ψάξω. Έκανα στο 1080p τα τεστ που έγιναν και είμαστε OK. 152,91 fps μου έβγαλε χωρίς το overclock, με το stock overclock της, και 161 και 47. Εδώ πήρε παραπάνω, πήρε περίπου 8 fps. Batman.
PC Performance Test, όλα maxed out και τα Nvidia όλα τα τέρματα, βάλα όλα τέρμα ό,τι μπορούσε να μου δώσει το παιχνίδι. Μέσα FPS χωρίς overclock 81, με overclock 82. Οι διαφορές ήταν πραγματικά 1 FPS στα μέγιστα και 2 FPS στα ελάχιστα που μου έβγαλε η κάρτα. Και πάμε τώρα στο GTA 5. Στο GTA 5 έκανα κάτι, επειδή όλοι περιμένετε σύγκριση και με την 980 Ti μου. Στο τέλος θα επισυνάψω και benchmarks του 3D Mark, στο οποίο έχω benchmarks της συγκεκριμένης κάρτας με overclocks, χωρίς overclocks και τη δική μου με και χωρίς overclocks. Οπότε να δείτε εκεί, το νου σας του 3D Mark είναι το normal, το test, όχι το extreme. Επίσης είναι μόνο το GPU, το graphics score, όχι και το CPU. Δεν θα να το βάλω στην εξίσωση. Άσχετα αν έγινα στο ίδιο ακριβώς μηχάνημα, δεν χρειάζεται να το βάλω εξίσωση, γιατί η διαφορά ήταν πολύ μικρή στο 3D Mark score, αλλά αισθητή στο graphics score. Λοιπόν, GTA 5. Στο GTA 5 έκανα μια τρελίτσα, επειδή δεν μπορώ να κάνω 4K test, δεν ήθελα να κάνουμε overscaling κλπ. Δεν ήξερα αν θα είναι ακριβώς όπως πρέπει τα test. Το έβαλα το παιχνίδι. Και ακούστε με, είναι σημαντικό γιατί μπορεί να σας φανούν λίγα τα FPS. Αλλά τι έκανα, έβαλα το παιχνίδι όλα max, όλα τέρμα, όλα ultra manually. Ένα-ένα τα counters και έβαλα και στα advanced settings, έβαλα τα long shadows κλπ. Αυτό που δεν έβαλα είναι το upscaling στην ανάλυση. Οπότε μην τρομάξετε για τα FPS που θα δείτε, είναι σχεδόν κατανάλωση να παίζει λίγο παραπάνω από 4K. Γιατί είναι και 16 anti-aliasing και λοιπά. Κάτι το οποίο είναι άχρηστο σε 1340p οθόνη με αυτό το pixel size. Μέγιστα FPS 64 στο benchmark και ελάχιστα 35 η 1080 χωρίς overclock. Με overclock 1 FPS πάνω. Παιδιά, είναι FPS πάνω. Να αναφέρω ότι η 980 Ti μου χωρίς overclock ήταν μέγιστα FPS, έβγαλε ακριβώς όσα έβγαλε και η 1080, αλλά ελάχιστα ήταν από τα 35 FPS που έβγαλε η non-overclock, εγώ ήμουν στα 28. Αυτά για την κάρτα. Ακόμη δεν την έχω δει στην ελληνική αγορά, τουλάχιστον την ημέρα που φτιάχνω αυτό το βίντεο. Μπορεί να υπάρχει κάποια στο Scrooge, αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν είναι ακριβώς εισαγωγή επίσημη. Δεν ξέρω που την έχει βρει το ένα κατάστημα που την έχει. Η τιμή της αυτή τη στιγμή φαίνεται στα 900 ευρώ, αλλά ελπίζω ότι θα είναι ένα 50 κάτω. Αλλιώς κρίμα, γιατί ίσως θα είναι η πιο ακριβή 1080 στην ελληνική αγορά, αν συμβεί αυτό, σύμφωνα με τις προβλέψεις που υπάρχουν. Το μόνο παράπονο που έχω με την MSI αυτή την περίοδο στη χώρα είναι ότι έχει σχετικά ανεβασμένες τιμές σε σχέση με τον ανταγωνισμό και είναι κάτι το οποίο πρέπει να κοιτάξει. Μίλησα μαζί τους, ζήτησα, τους λέω, παιδιά, τι γίνεται, γιατί είστε ακριβότεροι αυτή τη στιγμή, ενώ στο εξωτερικό δεν ισχύει. Και η δικαιολογία που μου δώσαν ότι έχει να κάνει με τη ζήτηση. Ότι αν ανέβει η ζήτηση στον MSI καρτών στην Ελλάδα, θα πέσουν οι τιμές. Νομίζω ότι ήδη έχει αρκετή ζήτηση η MSI, αλλά αυτό είναι ένα θέμα το οποίο ας το λύσουν οι έμποροι. Εγώ αυτό που μπορώ να κάνω είναι σίγουρα να πω ότι αν η τιμή της είναι 50 και 100 ευρώ πάνω από την επόμενη custom PCB λύση η οποία θα βγει, σας προτείνω να πάτε στην επόμενη καλύτερη custom PCB λύση. Τώρα, για ποιος είναι αυτή η κάρτα? Σίγουρα η 1080 που δεν μπορώ να προτείνω σε κανένα αυτή τη στιγμή είναι η Founders Edition, που είναι η reference. Άκουσα ότι ζεσταίνεται, η τιμή της δεν είναι κάτι το δελεαστικό αυτή τη στιγμή, το cooler της κάνει θόρυβο, οπότε η λύση όλων των gamers, τουλάχιστον δικής μου κατηγορίας, είναι αυτή εδώ η κατηγορία. Παίρνεις καλά overclocks από το κουτί, αν δεν ξέρεις overclock είναι η κατάλληλη κάρτα για σένα, γιατί έρχεται με ικανοποιητικό overclock από το κουτί. Αν θα ασχοληθείς με λίγο extra overclock θα πάρεις λίγη extra δύναμη, αλλά τουλάχιστον στη δική μου περίπτωση δεν ήμουν αρκετά τυχερός, έτσι ώστε να πάρω πολύ μεγαλύτερα νούμερα. Είναι όμορφη, αν έχεις κόκκινο κουτί. Η συγκεκριμένη, για παράδειγμα, δεν μπορώ ούτε καν να τη βάψω, γιατί τα κόκκινα, οι κόκκινες ημιδιάφανες λεπτομέρειες που φωτίζουν με τα LED, δεν ξέρω αν μπορώ να τις βάψω και να τις αλλάξω χρώμα. Οπότε, αν έχετε κόκκινο build, αυτό είναι για σας. Αν έχετε 980 Ti, τι να κάνετε, που είναι ακριβώς η περίπτωσή μου. Το συμπέρασμα που έβγαλα παίζοντας με αυτή την κάρτα, γιατί μια εβδομάδα την είχα κουμπωμένη στο κουτί, έκανα τα τεστ και βγάλαμε και τα βίντεο της μιας εβδομάδας. Δεν έχω κανένα λόγο να πληρώσω όλα αυτά τα χρήματα, ακόμη και να πουλήσω την 980 Ti μου σε καλή τιμή για να αναβαθμίσω αυτή την κάρτα. Για μένα αναβάθμιση λογικά θα είναι 1080 Ti όταν βγει και όχι αυτή. Ναι, στις μετρήσεις είδα διαφορές, παρόλα αυτά ήταν σαν να αλλάζεις ένα κλικ του anti-aliasing τη ρύθμιση και αν. Σε κάποια παιχνίδια η διαφορά ήταν 2 με 3 FPS. Κάτι το οποίο δεν το θεωρώ αρκετό ώστε να προχωρήσω σε μια τέτοια αναβάθμιση. Οπότε, αν έχεις την 980 Ti και θες να δώσεις κάποια χρήματα, πάρε άλλη μια 980 Ti ή περίμενε να βγει κάτι καλύτερο. Μια αξιοπρεπέστατη κάρτα, το μόνο της αρνητικό είναι η τιμή της, εξαιρετικό σύστημα ψήξης, κρύα, όμορφη, τσεκάρει όλα τα κουτάκια
για την περίπτωσή μου και σίγουρα σας την προτείνω. Αυτό που μπορούμε να περιμένουμε και να ελπίζουμε αυτή τη στιγμή μόνο να πέσει η τιμή της, ώστε να μπορούμε να την πάρουμε στα χέρια μας. Παρ' όλα αυτά, περιμένουμε και τις υπόλοιπες custom PCB να έρθουν στην Ελλάδα. Ελπίζουμε να πέσει κάποια στα χέρια μας, ώστε να μπορέσουμε να συγκρίνουμε με άλλες κάρτες. Αυτά. Κάνε like αυτό το βίντεο, σου άρεσε. Άφησε ένα σχόλιο κάτω και πες μου τη γνώμη σου για αυτή την κάρτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 100.000 συνδρομητές. Μείνετε αύριο. Ελάτε στο αυριανό βίντεο. Προσπαθήσαμε τον τελευταίο δίμηνο να ετοιμάσουμε κάτι για να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την τιμή που μας κάνετε και μας παρακολουθείτε για τόσο καιρό. Αυτά. Γεια σας. Για το φυτό ήρθα. Κάποιος απήγαγε τον Δημήτρη. Τι? Αποκλείεται, έκανε 3 headshot συνεχόμενα. Δεν ήταν headshot. Ήταν headshot, κάποιος βοήθεια. Πολύ ωραίος. Έβγες ρε Χέστη, έλα πίσω. Χέστης. Πολύ ωραίος. Πάρα πολύ. Άντε γεια. Να το, μην με φάτε. Παραλίγο να πέθανε, μπορεί να πέθανε και όλος τώρα που θα πάω να είναι ήδη νεκρός. Δεν θα είναι, όχι. Γιατί πήρε πόζα? Γιατί έχει πούπουλα. Τόσες πολλές απορίες. Φαίνεται θυμωμένος. Δεν ξέρω, πού να ξέρω άμα είναι. Καράτε. Όπα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταφέρουμε αυτές τις έκτακτες ειδήσεις.